θάνατος. Κυρίες και κύριοι, από τα αριστερά σας, οι δύο ξεχωριστοί ελιγμοί, Falcon Tern και Shark's Tooth. Ζεύσε νεοτρία, πώς μας ακούς? Κύριε Πατέρα του Θεός, Κρήτες, καλή σας ώρα. Αποστηνάτε νεκρορό το πιο δυνατή χώρα. Χρόνια πολλά Ηράκλειο. 3. Δεξιά σας, το F16 και το Victory Roll. Κυρίες και κύριοι, ο εκτάμενος έχει ξεκινήσει τη βήθησή του καθώς προετοιμάζεται για μια διέλευση σε χαμηλό ύψος μπροστά σας. Εκ μέρους του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας θα θέλαμε να αφιερώσουμε αυτή τη διέλευση στους άντρες και τις γυναίκες όλων των κλάδων των ενόπλων δυνάμεων που δίνουν καθημερινά αγώνα για την προάσπιση και εξασφάλιση των εθνικών κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Στις οικογένειες μας, καθώς και σε όλους όσους έδωσαν τη ζωή τους υπερασπιζόμενοι την πατρίδα μας. Φεύγω, πετάω, αγκαλιάζω και γύρω ουρανό και χωρίς τα φτερά δεν φοβάμαι το γαλάζιο ζεστή αγκαλιά. Και τώρα, το dedication part. Κυρίες και κύριοι, καθώς ο εκτάμενος ετοιμάζεται για την προσγείωσή του στην αεροπορική βάση της Ούδας, θα περάσει από μπροστά μας, αποχαιρετώντας την όμορφη πόλη του Ηρακλείου με τη χαρακτηριστική ταλάντευση των πτερίγων. Η πολεμική αεροπορία παίζει καθοριστικό ρόλο στην άμυνα της χώρας μας, ενώ τα σύγχρονα μαχητικά της αεροσκάφη έχουν αυξήσει σημαντικά την αποτρεπτική της ικανότητα.